αποφύτισης της έκτης. Ακριβώς. Επιτέλους! Λοιπόν, αφού δεν μας ενοχλεί κανένας, θα πούμε το πρώτο μας θέμα που είναι games. Θα προσθέσω εγώ. Λοιπόν, εμείς εδώ πέρα, πήγαινε λίγο να τα ετοιμάσετε. Λοιπόν, θα σας πω τώρα κάποια πράγματα. Θα ρωτήσω το Σταύρο, παιδιά. Λοιπόν, άκυρο, αυτό θα εκπληκτείς. Λοιπόν, το πρώτο μας θέμα, εκεί, σημαίνει. Θα σας πω για ένα καινούργιο παιχνίδι, το Prototype, το οποίο υπάρχει μόνο στο PlayStation 3 και το PC. Και το Xbox, ναι. Λοιπόν, το παιχνίδι, ο κριτικός του ήρωας είναι ο άλλος Μέρκερ, είναι να έχει χάσει τη μνήμη του. Αλλά κάτι του έχει συμβεί ένα ατύχημα και έχει υπεράνθρωπες δυνάμεις. Μπορεί να κάνει χέρι του λεπίδες, ρίσκαμου, δυνατές μπουνιές. Είναι τέλειο. Θα ξεκινήσουμε να το πάρετε. Λοιπόν, και θα σας πω, καλά, αυτά από μένα. Τώρα... Ωραία, τώρα αλλάζουμε θέμα, Θανάση, έλα. Γεια σου, είμαι ο Θανάσης και ίσως να έχετε δει το άλλο μου account σε YouTube για διάφορα πράγματα. Θάνας 92. Ναι. Εγώ θα... Τι ωραία, Αντρέα. Εγώ θα δείχνω κόλπα στο video games και στους υπολογιστές. Εδώ πέρα ο Αντρέας, που είναι πολύ κοντινός μου φίλος, είναι για την τεχνολογία. Άμα θέλετε να έχετε έναν πολύ γρήγορο υπολογιστή, ώστε να μην κολλάει και πάρα πολύ, πρέπει να κατεβάσετε ή να αγοράσετε τα Windows 7 Ultimate πάντα, αυτό που έχω φυσικά. Και για το ίντερνετ, να ξέρετε το Internet Explorer δεν είναι πολύ ασφαλές, οπότε πρέπει να κατεβάσετε το Mozilla Firefox. Σαφάρι, ναι! Έστε ρε! Άμα θέλετε τίποτα άλλο, απλώς να δείτε την εκπομπή και να γράψετε από κάτω στα link ό,τι θέλετε για να σας απαντήσουμε με μηνύματα. Τώρα, Μάνος! Γεια σας παιδιά, εγώ είμαι ο μουσικός εδώ πέρα. Εγώ θα αναλαμβάνω τις μουσικές, εγώ θα τραγουδάω όποτε είναι. Σήμερα λογικά θα τραγουδήσω, κάνει τίποτα. Ό,τι και να είναι. Εδώ πέρα εγώ θα τραγουδήσω. Και τώρα δείχνω το σχολείο μας καλά. Και τώρα ο καλεσμένος μας που είναι ο Σταύρος. Μάνα, πάρε την κάμερα. Σταυρούλη! Γεια σου Σταυρούλη, τι κάνεις? Καλά, λοιπόν. Καλά. Πες μου λίγο για Καλώς ήρθες στο iTunes. τι είναι αυτό? Είναι ένα... Λέγεσαι το, λέγεσαι. Σταύρος. Πώς είσαι στο YouTube? Μάλια. Μην το παρεξηγείτε, είναι λίγο. Γιάννη, είναι κάτι ίσως. Όχι. Εντάξει, τώρα, δηλαδή δεν θα ξαναμιλήσω iTunes ή κάτι τέτοιο, πώς, όχι. Ωραία. Και αφού τελειώσαμε με τον Σταύρο, υποδεχόμαστε τον Νεκτάριο. Γεια σας παιδιά, γεια σας. Γεια σας Νεκτάριο. Με ένα Νεκτάριο Ρίκη και θα βγω στο YouTube. Από εδώ είναι ο φίλος μου Γιάννης που είναι πολύ καλός και οι άλλοι εδώ όπως ο Ανδρέας και ο Θανάσης. Ένα φαϊτής είναι πολύ έξυπνοι και εύχομαι να βάλουν πολύ κόσμο και να είναι... να έχουν πολλά views με λίγα λόγια. Ναι, αυτό. Ναι, αν έχει πάρα πολύ 250 λεφτά. Και τώρα κυρίες και κύριοι, κοιτάμε εκεί κάτω που κάτι γίνεται. Τώρα δεν έχω καταλάβει κι εγώ. Πλωτών! Πες μας, πόσα λεπτά κάνουμε το βίντεο, πόσα λεπτά κάνουμε το βίντεο. Πόσα λεπτά κάνουμε το βίντεο. Γιαννάκι μου δεν ξέρω. Μην τον απασχολείτε. Εντάξει, λοιπόν. Γεια σου Μάνο! Γεια σου Μάριε. Επειδή είναι το πρώτο επεισόδιο, δεν ξέρω τι να κάνουμε. Ναι, τι να κάνουμε. Αλλά, άλλη φορά που θα πάμε σπίτι μου ή κάτι ίσως να αναλώνω τα σπίτια, θα έχουμε πιο πολλά θέματα, δευτερεύοντα τα θέματα, έχουμε σκεφτεί τηλεφωνικές φάσεις. Σώπα Γιάννη. Αν σας ενδιαφέρει, στείλτε μας στα σχόλια τα τηλέφωνα των συγγενών σας. Παιδιά, περιμένετε. Ήρθε η ώρα να σας δείξουμε το σχολείο. Το δείξαμε, Και όλους τους μαθητές, Από εδώ είναι ο Μάριος. Παρόν! Εδώ είναι ο Ριβάλντο. Εδώ είναι ο Βασίλης, ο οποίος τρέχει γιατί ντρέπεται. Τον Νεκτάριο σας το δείξαμε. Γεια σου Γιωργάκο! Τι κάνεις Γιωργάκο, καλά είσαι? Καλώς ήρθες στο iTunes. Γεια σου Στάθη. Πού είσαι ρε τρούπο? Δεν πάει καλά. Γεια σου μικρέ. Βλέπετε πως δεν υπάρχουν εκεί πολλοί έξυπνοι εδώ πέρα. Εννοείς είσαι ρε. Δεν βλέπω μόλις τι. Γεια σου Βάνια. Πώς πάει? Καλά είσαι? Έχω πει στο σκόρπι να πιάσουμε. Έλα βάλε με. Γεια σου σχολείο. Συνεχίζουμε
παιδιά το itunes.gr. Εδώ, Βασίλης Παπαδόπουλος. Λοιπόν, ελάτε το iTunes η παρέα, λοιπόν. Δυστυχώς σήμερα θα πρέπει να σας αποχαιρετήσουμε, αλλά μην ξεχνάτε σε 3 εβδομάδες το πολύ να μπαίνετε στο YouTube, 4 εβδομάδες, να μπαίνετε στο YouTube και να πατάτε. Λάκι σας κάνει έτσι, ανά μία εβδομάδα θα τραβάμε και ένα βίντεο. Οκ. Με μικρό θα γράψετε το I, κεφαλαίο του T, όλα τα άλλα μικρά. Και episode του 3 που το έχουμε βγάλει. Εγώ θα το βγάζω στο Facebook Σε 2 εβδομάδες. Εντάξει, για να είμαστε και οι συγγενείς μας. Και τότε να σας πω, γεια σας, καλό καλοκαίρι, καλή πρόοδο στη ζωή σας. Εσείς. Και από μένα. Και από μένα φυσικά. Όσοι πάτε... Και από το Μάνο. Of course. Α, ξεχάσαμε ένα πράγμα. Μάνο, γιατί δεν μας δίνεις ένα δείγμα της μελωδικής φωνής. Αργότερα, Θανάση, τώρα δεν έχω ώρες. Κάλεψε, λοιπόν. Και επίσης κάτι άλλο που θέλω να σας πω, να μας κάνετε subscribe, πώς λέγεται αυτό το πράγμα. Subscribe.